Για ολική όπληση. Παρουσιάστε το ηλεκτρονικό κλειδί σας ή πληκτρολογήστε τον κωδικό σας. Πατήστε πάλι το κουμπί για περισσότερες επιλογές. Για μερική όπληση. Παρουσιάστε το ηλεκτρονικό κλειδί σας ή πληκτρολογήστε τον κωδικό σας. Πατήστε πάλι το κουμπί για περισσότερες επιλογές. Προετοιμασία για μερική όπληση. Απομένουν 30 δευτερόλεπτα. Απομένουν 10 δευτερόλεπτα. Βγείτε τώρα. Η προστασία ενεργοποιήθηκε μερικά. Η προστασία απενεργοποιήθηκε.